Κυρίες και κύριοι, καλώς ήλθατε στην Αθήνα, στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Παρακαλούμε πως παραμείνετε στις θέσεις σας με τις ζώνες σας δεμένες μέχρι να σβήσουν τα φωτεινά σήματα για τις ζώνες ασφαλείας. Σας υπενθυμίζουμε να πάρετε μαζί σας όλα τα προσωπικά σας αντικείμενα και σας συνιστούμε να είστε προσεκτικοί όταν ανοίγετε τις θήκες αποσκευών. Το προσωπικό εδάφος θα είναι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε βοήθεια ή πληροφορία χρειαστείτε. Θα θέλαμε να σας επισημάνουμε ότι απαγορεύεται το κάπνισμα μέχρι να φτάσετε σε χώρο με ειδική σήμανση. Σας ευχαριστούμε που διαλέξατε τις κυπριακές προγραμμές, την Air France και την Alitalia για τη σημερινή σας στήση και ευχόμαστε να σας ξαναδούμε σύντομα στα αεροσκάφη μας. Ladies and gentlemen, welcome to Athens at Eleftherios Venizelos Airport. Will you please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt signs have been switched off? Before leaving the aircraft, please make sure to collect all your hand luggage and use caution when opening the overhead lockers. The ground staff will be happy to assist you with any inquiries. I'd like to remind you that smoking is prohibited until you reach a designated smoking area. Thank you for choosing Cyprus Airways, Alitalia and Air France for your flight, and we look forward to welcoming you on the aircraft.